Σύμφωνα με τον ελληνικό νόμο, κάθε κάτοχος κυνηγητικού όπλου οφείλει να το προστατεύει από πρόσβαση τρίτων. Γι' αυτό σήμερα σας έχω έναν οπλοβαστό από την εταιρεία Griffon. Είναι 4 θέσεων, διαθέτει έξτρα μεταλλικό κουτί με κλειδί για να αποθηκεύετε μικροπράγματα, πλαϊνούς γάντζους να κρεμάτε ό,τι θέλετε, ραφάκια για kit καθαρισμού, λαδάκια, έξτρα αυτοκόλλητο ημερομηνίας κατασκευής του οπλοβαστού, 5 χρόνια εγγύηση μαζί με τα έγγραφά του. Η κλειδαριά διαθέτει και 1 χρόνο εγγύηση γιατί εσωτερικά διαθέτει ένα μηχανισμό ο οποίος αποτρέπει τη χρήση εργαλείων διάρρηξης. Υποδοχή για να τον βάλετε είτε στον τοίχο είτε στο έδαφος, να μην μπορεί να το σηκώσει κάποιος εννοείται. 25 κιλά βάρος, διαστάσεις θα σας γράψω αναλυτικά στην κάτω μεριά του βίντεο. Η αποστολή γίνεται σε όλη την Ελλάδα και στην Κύπρο. Η τιμή του συγκεκριμένου οπλοβαστού είναι 285 ευρώ. Υπάρχουν πάρα πολλά μεγέθη ανάλογα το όπλο που έχετε, ανάλογα τα πόσα όπλα θέλετε να αποθηκεύσετε. Ό,τι βοήθεια χρειαστείτε. Είτε θα με καλέσετε στο τηλέφωνο που θα βάλω στην πάνω μεριά, ή θα μου αφήσετε μήνυμα στην κάτω μεριά του βίντεο ώστε να σας στείλω για να σας βοηθήσω.